Αυτό είναι ένα εγχείρημα το οποίο έκλεισε 10 χρόνια λειτουργίας, για μας, πιστεύω και για κάποιους άλλους, μεγάλης επιτυχίας, η οποία με τα χρόνια είναι όλο και μεγαλύτερη, και μια ιστορία με δυσκολίες, αλλά και με μεγάλη προσφορά. Ανέβουμε να φτάσουμε μέχρι τη ρίζα του Αγγείου, να απεικονίσουμε το Αγγείο και να δούμε τη βλάβη, το στένεμα ή την απόφραξη, να περάσουμε σύρματα και μπαλόνια, να ανοίξουμε το Αγγείο, να βάλουμε στέν και να σώσουμε τον ασθενή. Αλλά αυτή φυσικά είναι η πιο έντονη και επικίνδυνη μορφή, αλλά και σε λιγότερο σημαντικές, αλλά επικίνδυνες εξίσου για τη ζωή βλάβες, πώς μπορεί να παρέμβουν. Αυτό κάνει το αιμοδυναμικό εργαστήριο. Αυτό κάνει το αιμοδυναμικό εργαστήριο του νοσοκομείου Τρίπολης τα τελευταία 10 χρόνια και αυτό γιορτάζουμε σήμερα με τις επιτυχίες που έχουμε αντιμετωπίζοντας τους ασθενείς. Αυτό ήταν ένας σύντομος πρόλογος και τώρα θα ήθελα να καλέσω της Ιεράς Μητροπόλεως να εκφράσω και να επευλογήσω πατρικά όλο αυτό το οποίο διακονεί η μονάδα αυτή και να ευχαριστήσουμε για όλη την προσπάθεια που έχει καταβάλει αυτή τη δεκαετία να σωθούν ανθρώπινες ζωές. Επειδή κατάγομαι από μια επαρχία και όλα τα χρόνια της ζωής μου έζησα εκεί, πριν από 1,5 χρόνο που βρέθηκα στην Αθήνα, γνωρίζω πάρα πολύ το αντικείμενο το συγκεκριμένο, διότι από το χωριό μου κατάγεται και ένας συνάδελφός σας, δεν θέλω να πω το όνομά του για να μην θεωρηθεί ότι κάνω διαφήμιση, και στην περιοχή μας υπήρχαν πάρα πολλά εμφράγματα, πάρα πολλές καρδιοπάθειες και ήταν αποτέλεσμα βέβαια των εργασιών και του αγροτικού τομέα. Εκεί ήταν πάρα πολύ έντονα η καλλιέργεια, πάρα πολύ έντονη η καλλιέργεια του καπνού και υπήρχαν πάρα πολλά προβλήματα τέτοιων μορφών και τέτοιων καταστάσεων και καταλαβαίνω και κατανοώ πόσο πολύ σημαντική είναι η παρουσία ενός τέτοιου κέντρου στην επαρχία για να μπορεί με αυτόν τον τρόπο να προσφέρεται άμεσα η βοήθεια στους ανθρώπους που δοκιμάζονται και σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, διότι αυτά, όπως γνωρίζουμε, είναι θέματα που ακόμη λεπτά μπορούν να σώσουν τη ζωή ενός ανθρώπου ή μπορούν να τον οδηγήσουν στην απώλεια αυτής της ζωής. Του αιμοδυναμικού εργαστηρίου είναι αποτέλεσμα της δικής σας αφοσίωσης και σίγουρα της επιστημονικής σας αρτιότητας. Γνωρίζω ότι στην εκδήλωση έχουν προσκληθεί και οι γιατροί που βοήθησαν στα πρώτα βήματα του συγκεκριμένου εργαστηρίου. Το γεγονός ότι τιμάτε τους ανθρώπους που έβαλαν τα θεμέλια σε αυτή την επιτυχημένη πορεία αποδεικνύει τη βαθιά εκτίμηση και το σεβασμό σας για τη συλλογική προσπάθεια και τη σημασία της ιστορικής συνέχειας. Και αυτό οφείλουμε να το τιμήσουμε όλοι μας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου βρίσκεται πάντα δίπλα στις δομές υγείας, στηρίζοντας πρωτοβουλίες που ενισχύουν την ποιότητα ζωής των πολιτών. Ακόμα και σήμερα υπάρχουν ανοιχτές προσκλήσεις τόσο για νοσοκομεία όσο και κέντρα υγείας, για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε και να βελτιώσουμε τόσο υποδομές όσο και τεχνολογικό εξοπλισμό. Και νομίζω ότι όλοι μπορούμε να βάλουμε το δικό μας λιθαράκι προκειμένου να τις αξιοποιήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η διαρκής ανάπτυξη του αιμοδυναμικού εργαστηρίου υπενθυμίζει ότι η συνεργασία, η αφοσίωση και η ορθή διαχείριση μπορούν να επιτύχουν σπουδαία αποτελέσματα. Είμαι πολύ ιδιαίτερα χαρούμενος σήμερα για αυτή την εκδήλωση, κυρίως λόγω της διπλής ιδιότητας που έχω, όπως είπε και ο κύριος Νικήτας, πέραν από το θεσμικό μου ρόλο ως Δήμαρχος Τρίπολης αυτή την εποχή, πάντα είμαι και θα είμαι καρδιολόγος. Είπε λίγα πράγματα και ο Σεβασμιότατος και ο κύριος Διευθυντής για τη λειτουργία του αιμοδυναμικού εργαστηρίου, ενός αιμοδυναμικού εργαστηρίου και συγκεκριμένα εδώ του αιμοδυναμικού εργαστηρίου του Παναρκαδικού Νοσοκομείου. Αυτό που όλοι πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι σε μια εποχή που οι καρδιαγγειακές παθήσεις είναι η πρώτη αιτία θανάτου σε όλο τον αναπτυγμένο κόσμο, η λειτουργία ενός εργαστηρίου με τον τρόπο που γίνεται, αιμοδυναμικού εργαστηρίου, πραγματικά σώζει ζωές. Και αυτό δεν είναι ένα σχήμα λόγου, είναι πραγματικότητα, γιατί δυστυχώς το έμφραγμα ή το οξύστεφανιό επεισόδιο, αν δεν αντιμετωπιστεί άμεσα πολύ γρήγορα, μπορεί να οδηγήσει είτε στην απώλεια της ζωής, είτε σε μια βαριά αναπηρία για τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής ενός ανθρώπου. Άρα καταλαβαίνουμε ότι το αιμοδυναμικό εργαστήριο είναι μια μονάδα
ενός νοσοκομείου. Όλες οι μονάδες των νοσοκομείων σώζουν ανθρώπους και βοηθούν την ανθρώπινη υγεία, αλλά είναι μια μονάδα η οποία απαιτεί να έχει ετοιμότητα όλο το 24ωρο, γιατί δεν μπορείς να ξέρεις πότε θα συμβεί το έμφαγμα, όλες τις μέρες της εβδομάδας, όλες τις μέρες του χρόνου. Αυτό συγγένεια με το χώρο αυτό, εγώ δεν είμαι γιατρός βέβαια, με αποτέλεσμα να ξέρω τις απαιτήσεις ψυχικά κυρίως και προφανώς και επιστημονικά, και θέλω να δώσω ειλικρινή συγχαρητήρια για την προσπάθεια σας αυτή, γιατί είναι ιδιαίτερα δύσκολη όταν γίνεται και σε έναν χώρο εκτός των μητροπολιτικών κέντρων της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης και των μεγάλων κέντρων της χώρας μας. Θερμά συγχαρητήρια σε εσάς, στο προσωπικό, στις διοικήσεις, και βεβαίως εύχομαι να είμαστε εδώ και στα 20 και στα περισσότερα χρόνια. Λοιπόν, συγχαρητήρια, κάθε καλό εύχομαι, και βεβαίως θερμά συγχαρητήρια στη δωρήτρια, γιατί είναι κάτι το οποίο ανέδειξε όλη αυτή την προσπάθεια και ήταν το θεμελιώδες λίθος. Θερμά συγχαρητήρια, καλές επιτυχίες πάντα. Για μένα, το ανέφερε εν μέρη ο κ. Νικήτας, και θα πω στα επόμενα 2-3 λεπτά για ποιο λόγο είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που έχει γίνει και γιορτάζουμε τώρα μετά από 10 χρόνια. Καταρχήν, σεβασμιότατε, όλοι οι επίσημοι προσκεκλημένοι. Δεν είναι δεδομένο ότι μία δωρεά θα τελεσφορήσει για να γίνει ένα αιμοδυναμικό εργαστήριο σε μη μετροπολιτικό κέντρο, αλλά και σε μετροπολιτικό κέντρο που σε διάφορα αιμοδυναμικά που έχουν γίνει, και να τελεσφορήσει με τέτοιο τρόπο. Είναι το πιο success, θα το πω, story, όπως το λέμε στην άλλη περιοχή που έχω δημιουργήσει, που κατάγω από τη Θήβα. Πραγματικά μιας δωρεάς. Αξίζω συγχαρητήρια στην κυρία Κουντάνη καταρχήν, διότι το να κάνεις μια δωρεά είναι το πρώτο θέμα. Το πώς θα την οριοθετήσεις και το πώς θα την παρακολουθήσεις αυτή τη δωρεά δεν σημαίνει ότι θα έχει πάντα το καλό αποτέλεσμα που ξεκινάει κάποιος να δώσει είτε χρήματα, είτε κόπο, είτε υδρότα. Άρα πολλά συγχαρητήρια καταρχήν στην κυρία Κουντάνη. Το δεύτερο είναι η λειτουργία τέτοιων τμήματων στην περιφέρειά μας. Η παροχή υπηρεσιών υγείας και μάλιστα υψηλού επίπεδου είναι μια δύσκολη εξίσωση. Δυσεπίλητη πολλές φορές. Με κύριο άξονα της το κομμάτι των υποδομών. Η Αρκαδική Γη είναι, αν θέλετε, μια ευτυχισμένη περιοχή. Γιατί είναι προνόμιο να υπάρχουν άνθρωποι σαν την κυρία Κουντάνη, που με πείσμα προσωπικό και με διάθεση προσφοράς έθεσε τα θεμέλια για να ξεκινήσει αυτό το οποίο γιορτάζουμε σήμερα. Είναι προνόμιο για το νοσοκομείο μας να διαθέτει μια τόσο εξειδικευμένη μονάδα. Είναι προνόμιο για τον τόπο μας να έχουμε τόσο καταξιωμένους επιστήμονες, οι οποίοι αυτό το πολύ ειδικό κομμάτι γνώσης, που δεν είναι εύκολο ούτε να το αποκτήσεις, ούτε να το εφαρμόσεις. Η θέλησή μου ήταν παιδής, έχασα το σύζυγό μου από φαρμό καρδίας. Αφού το αποτέλεσα να κάνω κάτι για την καρδιά, απευθύνθηκα στο Υπουργείο Υγείας και μίλησα με τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Γεωργιάδη, πως θέλω να κάνω αυτό το δώρο. Ο κύριος Γεωργιάδης μου απήντησε, πρέπει να το δημοσιεύσουμε στην εφημερίδα του κράτους. Και αν το κράτος δεχτεί την προσφορά σου, από μας πολύ ευχαρίστως. Πράγματι, το κράτος δέχτηκε. Ο Υπουργός Υγείας εδέχτηκε. Και από εκεί και μετά προχώρησα σε αυτό το μηχάνημα που λέγεται αιμοδυναμικό. Αφού τα κατάφερα
και τα έβαλα σε δρόμο, προχώρησα στο νοσοκομείο και συνάντησα το διευθυντή του νοσοκομείου της κλινικής καρδιολογικής, τον κύριο Χρυσό. Μετέφθηκε πολύ ευχάριστα και μου είπε θα αρχίσουμε να προχωράμε προς τη δωρεάν αυτή. Επομένως, παρουσιαστήκαν πάρα πολλά εμπόδια. Με τα εμπόδια αυτά δεν μπορούσα να τα βγάλω πέρα και απαιτάθηκα στο δικηγόρο μου του εξωτερικού και του είπα πως έχω την έγκριση από το κράτος, από το Υπουργείο Υγείας να κάνω αυτή τη δωρεάν. Και ο δικηγόρος μου απήντησε, μη φοβάσαι, αφού έχεις την έγκριση από το κράτος και από το Υπουργείο Υγείας, θα προχωρήσουμε. Και πράγματι, προχωρήσαμε και όλη αυτή η ταλαιπωρία επάστρεψε 3-4 ολόκληρα χρόνια. Τέλος, με εξυπηρέτησε πάρα πολύ ο δικηγόρος μου από το εξωτερικό, ο δικηγόρος μου της Τρίπολης, ο κύριος Σαπράκος, και ο κύριος Χρυσός που ήταν καθηγητής, διευθυντής της κατολογικής, της καρδιολογικής κλινικής. Τέλος πάντων, τα βγάλαμε πέρα, βρήκαμε την εταιρεία που αγόρασα το μηχάνημα, προδόθηκε ο θάλαμος να κατασταθεί το μηχάνημα, φτιάχτηκε ο θάλαμος με δικά μου έξοδα από την εταιρεία αυτή που έφερε τεχνίτες από το εξωτερικό. Τέλος πάντων, όλα εντάξει, παραδόθηκε το αιμοδυναμικό με όλα του πληρωμένα μέχρι καρφίτσα. Και αρχίζει να λειτουργεί με μεγάλη επιτυχία που σώζει ψυχούλες. Τέλος, όλα καλά, χαλάει μου, θα σας ξεχάσω και τις αργίες. Τώρα θέλω να ευχαριστήσω τον δικηγόρο μου από το εξωτερικό, τον δικηγόρο μου της Τρίπολης, τον κύριο Πέτρο Σαμπράκο και τον καθηγητή της καρδιολογικής, τον κύριο γιατρό Χρυσό. Να τους ευχαριστήσω πάρα πολύ, γιατί εργαστήκαμε πάρα πολύ για αυτό το έργο. Πάντως, το έργο αυτό δεν είναι δωρεάν. Είναι έργο με θεμέλια από εμένα. Έχει την έγκριση από το κράτος και από το Υπουργείο Υγείας. Και θέλω να ευχαριστήσω πάλι όλους όσοι μου προσέφεραν μπραβεία και ευχές. Το νοσοκομείο μας, διευθυντής, 2 διοικητές στο νοσοκομείο, ο κύριος Χρόνης και ο κύριος Τομάρας, που ήταν τον καιρό εκείνανε, και όλοι οι γιατροί που μου προσέφεραν κι αυτοί, και ιδιαίτερως την κλινική της καρδιολογικής,
τον κύριο Γιώργο Κατράλη και την κλινική της πνευματολογικής που μου προσέφεραν βραβεία και ευχές. Γιατί έχω και το πνευματικό μηχάνημα κάνει. Είναι δύο μηχανήματα, το καρδιολογικό και το πνευματικό. Το πνευματικό μου το ζήτησε το νοσοκομείο και το έκανα. Αφού είχα την ευχαρίστηση να το κάνω, το έκανα κι αυτό. Και τέλος, θέλω να ευχαριστήσω και το χωριό μου, την Εστάνη, που και αυτοί μου έδωσαν βραβείο, και η εκκλησία της Μιλιάς που ανήκει στην Εστάνη, και αυτή μου έδωσε βραβείο και ευχές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Εύχομαι σε όλους τους γιατρούς του νοσοκομείου ο Παντοδύναμος να τους δίνει υγεία, χαρά και ευτυχία να εκτελούν το έργο τους που εργάζονται τόσο πολύ σκληρά. Σεβασμιότατε, εκλεκτοί καλεσμένοι, συνάδελφοι αγαπητοί μου, άκουσα την κυρία Μουντάνη, άκουσα και τον κύριο Νικήτα και οφείλω να ομολογήσω ότι θα πω μερικά πράγματα όπως είναι. Πριν όμως απευθυνθούμε, σήμερα, κατά συγκυρία, 11 ήταν να γίνει στις 7, μετά πήγε 14 και είπαμε να γίνει στις 11. Είναι 2 μέρες που στο φύλλο εφημερίδος της κυβερνήσεως 1987 δημιουργείται η καρδιολογική κλινική. Και διευθυντής της, πρώτος διευθυντής, ήταν ο Αντώνης Σταυρίδης, ο οποίος έχει αποχωρήσει. Ο οποίος μου έδωσε και την ιδέα. Δημήτρη, τι λες να κατέβεις στην Τρίπολη, μπορείς? Ήτανε να απαντήσω. Πριν όμως προχωρήσουμε σε αυτό, οφείλω να ομολογήσω ότι πριν λίγες μέρες έφυγε ένας από τους επιφανέστερους καρδιολόγους, ο Σπυρίδων Μουλόπουλος. Όπως εσείς Γιώργο μου είπες ότι ήσουν μαθητής μου, ήμουνα και εγώ μαθητής του και οφείλω να ομολογήσω ότι πήρα πάρα πολλά. Ήταν ένας ακάματος εργάτης της επιστήμης και εφευρέτης της ενταοπτικής αντλίας αντιοθήσεως. Καθολική αναγνώριση του επιστημονικού του έργου, εργατικότητα, η παρακαταθήκη που μας άφησε, εργατικότητα. Ο καθηγητής των 7:25 κάθε πρωί έμπαινε την πόρτα του νοσοκομείου. Συνέπεια, αξιοπρέπεια, σοβαρότητα. Και εκείνο που μπόρεσε και μου μετέφερε, που είμαι πραγματικά χαρούμενος, τη δομημένη ιατρική σκέψη. Από το σύμπτωμα στην νόσο. 1,5 ώρα διαφορική διάγνωση. Αλλά το επόμενο, το οποίο είπε μερικά χρόνια πριν, και είναι για τις νεότερες γενιές, η μη χρηματοδότηση από εταιρείες παραγωγής φαρμάκων, συσκευών ή άλλων υλικών καθιστά την κρίση την ανεπηρέαστη και έχει ως αποτέλεσμα οι αναπτυσσόμενες θέσεις να έχουν, κατά τον Immanuel Kant, τη μεγαλύτερη δυνατή προσέγγιση προς την αλήθεια. Όσο λιγότερο εξερτεμένος είσαι, τόσο περισσότερο η κρίση σου πλησιάζει προς την αλήθεια. Να μας δώσει τέτοια σημεία, αν αυτά προσφέρουν ή όχι και αν αξίζει τον κόπο να συνυπάρχουν ή όχι. Έτσι λοιπόν, το 17 έρχεται και χωρίζεται το καρδιολογικό στο καρδιολογικό και η μονάδα εφραγμάτων πλέον γίνεται τμήμα της καρδιολογικής κλινικής. Πρώτα ήταν ανεξάρτητη η μονάδα εφραγμάτων.
και αρχίζει πλέον, θα τα ακούσουμε αργότερα από τον διοικητή, η έναρξη λειτουργίας την 1η Ενδεκάτου του 2021. Όταν αναλαμβάνει κανείς μια θέση ευθύνης, πρέπει να θέτει στόχους και αυτούς τους στόχους να προσπαθεί να τους υλοποιήσει. Ανέλαβα το 2006. Ένα από τα σημεία ήταν αυτό που ζούσα το πρώτο χρονικό διάστημα, η ταλαιπωρία των ασθενών όταν κάθε χρόνο 120-130 ασθενείς με οξεία φράγμα μυοκαρδίου έπρεπε να αντιμετωπιστούν. Και έβλεπα την ταλαιπωρία των ασθενών για να λάβουν τη σύγχρονη θεραπεία του οξέως εφράγματος του μυοκαρδίου, που κάναμε θρομβόληση τότε και ακολούθως γινόταν η διακομιδή για να γίνει αγγιοπλαστική στο κέντρο. Έτσι λοιπόν υλοποιήθηκε μέσα στη σκέψη η δημιουργία του αιμοδυναμικού εργαστηρίου. Κοιτώντας το χάρτη της Πελοποννήσου, το κέντρο της είναι η Τρίπολη. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν ήταν μόνο να βλέπουμε ότι εδώ πράγματι μπορούμε να προσφέρουμε, αλλά και σε συνολικότερο, ευρύτερο γεωγραφικό